Okay. Βάλω αυτό στο πλάτη πίσω. Να με. Πήγαινε κάτω εκεί που είναι οι μαύροι μάντες. Ναι. Μπροστά από τους μάντες, 1 μέτρο μπροστά πήγαινε. Ναι. Πήγαινε κάτω. Κρατήσεις πινάκια. Κάνω τίποτα εγώ ή δεν κάνω τίποτα, Θα το σε όλα. Ναι, ναι. Και να αυτό να κάνουμε απλά να κάνουμε μαθάκια μαζί. Θα σου δείξω τι ακριβώς θέλω. Ανεύκολο είναι. Είναι όπως τι λέει ο άλλος. Α, οκ. Καμία σχέση με τα δικά του τα δικά μας. Ωραία. Είμαστε πιο χαρακτή, όλα έτσι. Δεν θέλω να έχεις καθόλου άγχος. Σε εμπιστεύομαι, μην άγχος. Κοιτάξτε, δεν μπορεί να κάνεις αλλιώς τώρα. Καλά, προφανώς, ναι. Αλλά θα σου πω το εξής. Δεν θα το λέγαμε αυτό το πρωί. Προφανώς, ναι. Δεν αγχώνομαι, δεν αγχώνομαι. Έλα κοντά, έτσι θέλω. Χαλαρά, χωρίς άγχος καθόλου. Βηματάκι θα κάνει μαζί με μένα, σαν να χορεύει να βάλεις. Άστο. Σιρτάκι, ξέρεις σιρτάκι. Όπα, μέσα στο χέρι. Α, από μέσα, οκ, ναι, sorry. Εκεί. Δεν κρατάς τίποτα. Εδώ το ίδιο πάλι. Λοιπόν, γύρω πλάγια δεξιά. Εκεί. Ναι. Όταν σου πω πάμε, Ναι. θα τραβήξω, θα κάνεις 2-3 πλάγια βήματα προς τα κάτω. Πλάγια δηλαδή. Ωραία. Πάμε σαν κάμερα. Πάμε πάνω. Πάμε πάνω. Έτσι. Πάμε κάτω δύο βατάκια, πάμε κάτω. Σιγά σιγά. Α, σιγά σιγά. Ναι. 1-2 κάτω. Θα σου πω πάμε πάνω μα χρειαστεί. Ένα βήμα πάνω. Γύρνα αριστερά μετά. Εδώ και Ναι. τρέξε. Ευθεία εδώ. Εντάξει. Ωραία. Γρήγορα βηματάκια. Τίποτα. Μην θωροπηδήξεις καθόλου. Ναι, ναι. Απλά σταθερά βήματα μεγάλα και προς τα κάτω. Ναι. Και τα πήγαινε. Εντάξει. Ναι, ναι. Λοιπόν, δεν θέλεις να κάνεις τίποτα. Ναι, ναι. Θα πάω μία από πάνω και από σηκώ και εδώ. Πάμε πάνω, μπράβο. Γύρνα τώρα. Τρέξε. Μπράβο, αυτό ήτανε. Πάμε, πήγαμε. Όπα. Κάτσε μέσα. Έλα πίσω. Ξάπλωσε μέσα. Α, οκ. Έχεις τα πόδια μαζεμένα. Ξάπλωσε μέσα έτσι. Πω, καλά, είναι τέλειο. Αυτό είναι. Εντάξει τώρα. Ναι, ναι. Ακούω εντυπώσεις. Δεν έχω να πω, είναι τέλειο. Δεν χρειάζεται να σου λέω ραν, με το τράβο, το τίποτα. Ναι, ναι, εννοείται. Εντάξει, κατάλαβα γιατί σου πάτουν γιατί δεν ακούς τίποτα καθόλου. Χειρότερα θα μπλέξει το κεφάλι σου. Οπότε είμαστε κομπλέ. Μην βάζεις δύναμη στο δεξί χέρι. Α, ναι, ναι, sorry. Και βγαίνει η οφθό όμως δεξιά αριστερά συνέχεια. Ναι. Στα πόδια μαζεμένα, χτιστά. Ναι. Χτιστά μαζεμένα, οκ. Πω, είναι τέλειο. Και απλά η άλλη κάμερα είναι πανοραμική, κατάλαβες, παίρνει και εσένα. Γι' αυτό σου πάνε την πάρμα, αλλά Δεν πειράζει, εντάξει. άπλησε τον εαυτό σου, κατάλαβες. Πω, απίστευτη θέα. Το σώμα σου βάλει τον αγγίγιζο που πάμε δεξιά-αριστερά, σαν να οδηγείς μηχανή. Ναι, ναι. Μην αντιστέκεσαι αντίστροφα, κατάλαβες. Ναι, ναι. Δηλαδή πάμε δεξιά τώρα, δεξιά το σώμα σου. Μην το βάζεις πλάτη. Ωραία. Έτσι. Οδηγάω και μηχανή ενώ μεταξύ. Οπότε πήγες από εδώ κατευθείαν. Πω, είναι απίστευτο. Εδώ, έτσι. Πρώτη φορά κάνω. Το περίμενα πιο τρομακτικό, αλλά δεν είναι καθόλου. Δεν είναι καθόλου, έτσι. Ναι. Φυσικά δεν είναι. Άμα θέλουμε το κάνουμε λίγο
Θα το κάνουμε πιο έξω. Να με. Ακραίο. Εντάξει, τέλειο. Κοίτα, κουσκούλια απέναντι, πρέπει να είναι βάθος. Αριστερά βλέπεις παραλίες Καναλίτσι. οκ. Α, οκ. Κάτω είναι η παραλία του Μήνου. Ωραία. Τώρα δύο κίνημα σημεία. Πάμε το σπίτι και κάνουμε βόλτες και δίνουμε χρόνο εκεί και βγαίνουμε έξω και κάνουμε τούμπες που θα σχέσει με το δύο μεγαλύτερο. Τούμπες. Θα είναι λίγο συντομότερη διαδρομή, αλλά θα είναι ωραία. Έτσι. Ναι, ναι. Πας στο λόγο γιατί θέλω να είναι ξεκάθαρο. Ναι, καλά κάνεις. Κάτω εκεί που προσβαίνεται αυτός περίπου, κάπου εκεί θα πάμε και εμείς, μάλλον πιο εκεί. Ωραία. Πάει αλλού, θα σε περάσει απέναντι. Κάνω κάτι στις τούμπες. Εκεί που ήταν εξήμοδο τώρα, όχι εκεί που πάει αυτός τώρα, το πάει πιο εδώ. Εκεί θα κατέβουμε, εντάξει. Ωραία. Εγώ πρέπει να κάνω κάτι, όχι, Ό,τι κάνω τώρα. Τίποτα. Κάθεσαι πόδια μαζεμένα. Ναι. Εδώ, ναι. Ωραία. Όπου πάω σώμα δεξιά-αριστερά και κάνεις ό,τι κάνω, εντάξει. Έγινε. Κάτι άλλο. Πάμε τώρα να δεις πως είναι η αίσθηση. Όπα. Μα, τέλειο. Ό,τι καλύτερο. Όπα. Μια μηδενική βαρύτητα. Ακραίο. Εντάξει, δεν έχω τι να πω, πραγματικά είσαι θεός. Έχω μείνει άφωνος. Καλά, και στην Τούμπα το νιώθει τέρμα αλλιώς. Βάζω πόδια. Ποιος όρθιος, εγώ. Ναι. Τώρα, τρέξε. Πάμε. Πάμε. Αυτό ήταν. Τέλος. Για πες. Ό,τι καλύτερο. Θέλω να το ξανακάνω, αλήθεια.
Αρέσει. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ, όπως είσαι. Βάλτε αυτό πάνω στην πλάτη να βγάζεις. Ναι, ναι. Γύρισε εδώ να σε βλέπω. Ωραίος. Ξεκουμπώνω και αυτό. Αυτό δεν το γίνεις, το αφήνεις για τελευταίο. Ναι. Ανέβησε πάνω στο πόστο εκεί να το βγάλουμε από εκεί. Όπως είσαι τώρα. Ανέβα εκεί στο πλάι πάνω και πήγαινε απέναντι. Ναι. Εντάξει. Ναι, ναι.